As we proceed to give you what you need. Not live, motherfuckers. Get live, motherfuckers. As we proceed to give you what you need. Ποια συμφωνία! Σιγά την πόρτα, μάλλον. Μην παίζεις με τα πόδια, γιατί είναι μπαμπάκι κάτω στο σπίτι. Θα έκανα πάθη. Ποιον είναι? Τη μαμά μου, μαλάκα. Στα χίλια σου πήρω, μαλάκα. Θες να σου βάλω ουσκάκι? Βάλω. Κρασία μου έχεις μας, Οκ. Έλα τα γράφα για το πούς το χοντρό. Ναι. Το παζελί. Άντε όταν θα το φέρουμε να το γαμίσουμε το μπούστι. Θα το φέρουν και άλλοι. Τι είναι αυτά, σκατάκια. Άντε μαλάκα, πιες το δικό σου. Άντε ρε, πως πότε θα έρθουν οι άλλοι. Περιμένουμε. Περίμενε, κάτσε. Λοιπόν, φιλαράκι, άκου τι να σου πει ο φίλος. Μαλάκα, μας είσαι καταστρέφει όσο μαλακός πέρα, μαλάκα. Κάτσε τώρα να υπογράψεις την κράτηση στο όνομά μας και Άσε το μιλήσω εγώ αγαπημένο. Λοιπόν, γιατί το κάνεις αυτό ρε Σιμός? Σου κουγενές μας πλάκα. Τι ρε, μόνο ρε πλάκα. Να μπεις χοντρέ. Κάτσε το νόμο. Θα υπογράψεις ρε πλάκα. Μίλα ρε. Τι είναι μου. Πες ένα ναι ή ένα όχι ρε μαλακισμένο, πες. Τι είναι Τώρα έτσι πες το Άκουσε με πλάκα. Φωτογράφος πώς τι. Πλάκα. Θα σκοτώσουμε και σένα και την οικογένειά σου. Τελείωνε μαλάκα. Τελείωνε. Ρε. Σωστά. Τους έβγαλα το πλάκα να πήρεσαι. Τι να κάνεις με εμένα ρε. Έλα. Όχι, αλήθεια σου. Ρε, γαμημένο. Θα πεις να έρθει υπογράψεις σου πολλά. Τι είμαι. Πλάκα. Έγινε να υπογράψεις. Θα σκοτώσουμε και σένα και την οικογένειά σου. Ρε μαλακισμένο. Τώρα θα υπογράψεις. Γράφε ρε. Γρήγορα. Έλα, γάμισε τα αυτά. Στο τελευταίο. Στο τελευταίο έγραφο. Είναι το τελευταίο. Ποιος το πούστης είναι για αυτό που κάναμε. Ποιος είναι. Ποιος παράγγειλε πίτσα. Σπάει. Έχει πίτσα εδώ. Μέσα κάμα το. Άντε! Ότι μας χαρίζεις ό,τι μας έχεις πάρει, μαλακισμένο. Πες το. Πες ένα ναι. Τι ναι ρε, καθαρό ναι!
Τέλειωνε. Ναι ρε πούστη, είναι δικό μας. Είναι δικό μας το καριόνι. Όχι, stop. Τώρα φύγει. Όχι. Πάμε, άστα να το πούστη. Άρε, πάσχομαι. Δικό μας πάλι μαλακισμένο. Άρχισε το διάλογο. Ωραία. Ούλο ρε. Μάγκες. Εκτός ελέγχου και εκτός λογικής είμαστε οι rappers που rappers σαν και εμάς δεν θα βρεις. Τα φαινόμενα τούτης της σκοτεινής εποχής, όπου μαύρα σύννεφα δεν σε αφήνουν να δεις. Είναι μόνοι μας και όλοι σας μέσα στην πόλη μας, κυνηγοί επικηρυγμένων στο κατόπι μας. Γιατί έχει γίνει επικίνδυνο το χόμπι μας, κι είναι μεγάλη και σημαντική η στόχη μας. Είναι σκληροί μα δεν αλλάζουν οι τρόποι μας, δεν χαραμίζονται με τίποτα οι κόποι μας. Αν είσαι τσάκαλος σε συγκινεί το story μας, και εμείς γουστάρουμε με αυτό σαν να είναι η πρώτη μας. Αν είσαι κόπη μας το νιώθεις μαν το πόδι μας, με τα θηλιά και δεν ξελύνονται οι κόποι μας. Δεν παίζει σεβασμός κι είναι γνωστοί οι λόγοι μας. Champions League rap σε πνίγει το σεντόνι μας. Οι πειρατές επέστρεψαν που είναι οι δρόμοι μας, είναι γεμάτοι αστικτικά όλοι οι χώροι μας. Κι αφού δεν έμεινε ποτέ θα μένει η γνώμη μας, να πάνε να γαμηθούν οι νόμοι και αστυνόμοι μας. Από τα μάτια μας, επιστροφή στα σκαλοπάτια μας. Από τις τάχτες σας ανθίζουν τα κομμάτια μας. Από τα χάλια σας γαλάν καρφιά οι στίχοι μας, και κοίταξαν κατάματα αυτούς που δεν